Εν αρχή είναι ο λόγος. Κάθε λέξη είναι ενέργεια και κάθε φορά που μιλάς, δημιουργείς. Οι λέξεις δεν είναι απλώς ήχοι, είναι δονήσεις που κινούν την πραγματικότητα. Ό,τι λες, το δηλώνεις ως αλήθεια μέσα στο πεδίο σου. Κάθε φράση, κάθε σκέψη που εκφράζεις με λόγο είναι μία εντολή που στέλνεις στο σύμπαν. Ρώτησε τον εαυτό σου, ποιες λέξεις χρησιμοποιώ καθημερινά? Με τι είδους φράσεις περιγράφω τη ζωή μου, το σώμα μου, τις σχέσεις μου και τον εαυτό μου? Αν οι λέξεις που λες κουβαλούν φόβο, κριτική ή μιζέρια, αυτή είναι η ενέργεια που σπέρνεις στο πεδίο σου. Αν όμως οι λέξεις σου είναι γεμάτες ευγνωμοσύνη, αγάπη και ενθάρρυνση, τότε ενεργοποιείς δονήσεις χαράς, ενδυνάμωσης και αυθονίας. Κάθε φορά που εκφράζεσαι, δημιουργείς είτε φως είτε σκιά.